Χαίρετε. Θα δείξω τον τρόπο σήμερα που σειρματώνω τα τελάρα μου, καθώς και το πάγκο που έχω για να το σειρματώνω, Κάποιοι πάγκοι βρίσκουν στην αγορά με 50, 60 μέχρι και 120 ευρώ. Εμένα αυτός ο πάγκος για τα τελάρα μου και γενικά για τις εργασίες μου δεν ξεπέρασε τα 6-7 ευρώ. Το μοναδικό που χρειάστηκε να αγοράσω, γιατί δεν είχα, ήταν αυτοί οι δύο σφιχτήρες για να κρατάνε το τελάρο στη θέση του. Ένα κομμάτι νοβοπάν που είχα στην αποθήκη μου, αυτές οι βάσεις είναι ποδαρικά επιπλοποιίες, αυτά τα είχα στην αποθήκη μου πεταμένα. Τα ράουλα είναι από τεφλόν, το οποίο τελείωσε και ήταν στα σκουπίδια. Δύο βίδες να κρατάνε το καρόλι με το σύρμα μου. Και ας πάμε να σειρματώσουμε ένα πλαίσιο. Έχω περάσει τα καψούλια μου. Και με τους φικτήρες τους στερεώνω. Το σύρμα που χρησιμοποιώ είναι πιο λεπτό, αλλά δεν είναι αυτή τη στιγμή. Αλλά και με αυτό θα κάνω τη δουλειά μου. Πιο λεπτό γαλβανιζέ χρησιμοποιώ. Έχω μετρήσει τις αποστάσεις στα ράουλα για να με βολεύουν το κούλιο τελάρο, και στη συνέχεια θα πάρω τα κενά που έχει το σύρμα, απλά αφαιρώντας το καρόλι από την υποδοχή του. Πήγε και αυτό. Το τελευταίο εγώ το αφήνω γιατί έχω ένα άλλο τρόπο δεσίματος που θα σας δείξω παρακάτω. Έχω το σύρμα μου και ελευθερώνω το τελάρο. Τώρα βγάζω το τελευταίο καρόλι και κάνω αυτήν εδώ τη θηλιά για να κρατάει το κεφαλάρι σε περίπτωση που το καρφί δεν έχει πιάσει καλά. Και παίρνω τα κενά. Το ίδιο θα γίνει και από εδώ. Στη συνέχεια τεντώνω το σύρμα μου κάνω και εδώ τη θηλιά με μια πέρσα. Εδώ γυρνάω το σύρμα γύρω από το δεδομένο και με αυτές τις κυκλικές κινήσεις κόβεται το σύρμα ή αλλιώς με ένα κοφτάκι. Γυρνάω το πλαίσιο μου. Κάνω το ίδιο και κάτω.
Και πλέον το τελάρο μου είναι έτοιμο να περάσει το κερί και έχουν γίνει και αυτές οι θηλιές που κρατάνε το τελάρο για να μην ξεκαρφωθεί. Καλό είναι όταν θα περάσουμε και θα τεντώσουμε το σύρμα μας, να περνάμε και το κερί κατευθείαν, γιατί μετά από λίγες μέρες το σύρμα χαλαρώνει.